Φίλιππο, και σήμερα θα παίξουμε Bloxfoot και θα πάω να βρω έναν Έλληνα, γιατί έχω ακούσει ότι υπάρχει Έλληνας, ώστε να του κάνουμε ένα δώρο, ένα φρούτο. Να δούμε, γιατί θα το έξω εδώ. Πού μπορεί να είναι αυτός, τώρα, εγώ το βάζω, καλά, sorry. Ένα λεπτό. Καλά, δεν ξέρω καν πώς λειτουργεί το σπαθί μου. Αυτός λέτε, δεν άτε. What the help. Ναι. Παιδιά. Τώρα με ακολουθεί όλη την ώρα. Καλά πήγε αυτό, παιδιά. Δεν είμαι και πιο δυνατός. Το level μου και το 45 είναι. Αλλά έχω μαζέψει πολλά λεφτά. Τώρα έχω μαζέψει πολύ, φίλο. Αυτό παίζει να είναι γκρίκλι, παιδιά, περιμένετε. Είναι γκρίκλι. Ο άλλος παίζει, μας σκοτώσει επειδή δεν παίζει να ξέρει τι γίνεται εδώ πέρα. Τι μένει τα φρούτα είναι. Εγώ διαβάζω μόνο ένα L, το υπόλοιπο δεν φαίνεται που έχει στείλει L. Τι είναι το μεταφουρτά? Του γράψω ναι εσύ. Είπα όμως κατάσκοπη αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Θα ρωτήσω το level σου. Ωραία, τώρα θα μπορούμε να πας και κάνει αυτός καμιά ερώτηση. Νομίζω φαίνεται με υψηλό level από την κάπου μου. Δεν τώρα αν εγώ είμαι. Τι level είμαι εγώ. Δεν ξέρω, γράψε εγώ αυτή τη στιγμή. Παιδιά, παίζει να έχει πάθει πλάκτο παιδί αυτή τη στιγμή. Αλλά φαίνεται για την κάπα ότι με έτσι το level. Αλλά μπορεί να νομίζει ότι απλά την έβαλα, επειδή Roblox και την έβαλα. Ο άλλος το μικρό το κατάλαβε τι κάνει εκεί. Έλα εδώ. Έλα. Story. Ναι, ως τώρα μου γράφει άλλες τελείες. Το τέλειο και γιατί πήρα γράφει σε ελληνικά. Τώρα θα του ρωτήσω θες φρούτο. Ωραία, μου απάντησε. Παιδιά, τώρα θα δώσουμε ένα φρούτο σε έναν τυχαίο. Παιδιά, χραμίζω τα λεφτά μου σχεδόν 5.000, ήταν τυχαίο. Καλά πήγε αυτό. Θα πάμε να το δώσουμε. Να πάμε κάπου να μας βλέπουνε. Τώρα... Το πέταξα. Το πήρε. Γιατί το ξέρω ότι είναι καλύτερο το magma από το light. Αλλά... Σαν το μισό που έχω magma.
Προσπαθώ να γράψω. Και προσπαθώ να γράψω και καλά βαράω. Α, μου λέει να έρθω μαζί του. Περιμένετε. Ναι. Τώρα αυτός θα μας απρίξει, παιδιά, με το μπλε. Θα του γράψω get out άλλου. Θέλει βοήθεια για το παιδί, οπότε... Ναι, νομίζω αυτό θα είναι το κανονικό σφάξιμο. Κοίτα εδώ το βλαμμένο! Παιδιά, το πήγαινε τώρα να το... Περίμενε, ανοίγω το πλέγγι. Στο δι... Ναι. Πώς με πήγε έτσι με το ice? Παιδιά, πείτε πως δεν το είδατε ποτέ αυτό. Δεν με ανοίξει ποτέ με το ice. Ωραίο, ωραία. Τα χέρια του μου είναι πολύ καλά. Αυτό δεν την πας να έχει το ice. Τι λέει εδώ πέρα? Honor. Τι είναι το honor? Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα, παιδιά. Του γράψω πάλι get out. Μου το έχει παίξει από πέρα μάγκας ένας. Παιδιά. Όχι, ναι, ότι είμαι καλύτερος εκείνον. Αλλά λέμε τώρα. Είναι και βλάκας. Παιδιά. Ναι. Αυτό πήγε καλά. Είναι πιο δύσκολο που νόμιζα. Κοίτα εδώ το σπαστικό, το κομπλεξικό. Άλλοι βοηθάνε, άλλοι παιδεύουν. Όχι, παιδιά, παίζει να πηγαίνει αυτός να πεθαίνει. Ωραία, όπως sorry. Το κόμπλεξ. Καταρχήν πάμε όμως καλύτερα με σκατάνα γιατί είναι πολύ ισχυρές οι κορυφίες μου. Έχουμε και τα κομπλεξικά. Εξαφανίστηκε. Παιδιά, τα ξεφτελείς άλλα. Εξαφανίστηκε όλος. Ωραία. Καινούριο. Εξαφανίζονται. Πανάτε. Το καλό σου μέσα ψόφακολο επιτέλους.
Με το άλλο κουράστηκα λίγο. Ναι, one hit, αλλά δεν με τώρα. Και εδώ μας τα πρίζει ο άλλος. Αυτό τι είναι? Πώς το κάνει αυτό? Πώς το κάνει αυτό? Είναι οποίο ωραίο. Ωραίο, μου αρέσει. Τώρα πρέπει να με ακολουθήσει. Τώρα πρέπει να με ακολουθήσει. Φύγαμε απέναντι λίγο. Ας το περιμένουμε τώρα. Α, ναι. Κάνει και αυτό. Είναι λακία. Ας δεν το καταστρέψει και κάτω χτύψα. Τώρα παιδιά, αυτό δεν παίζει δικό του, οπότε καλύτερα να μην κλέψουμε πλοίο. Οπότε καλύτερα να το αγοράσω ένα. Αλλά πριν από αυτό ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Wow, φαίνεται και κάτι καλό. Δεν ξέρω καν τι φρούτο είναι παιδιά. Το Dark παίζει να είναι αυτό. Δεν ξέρω. Κάτσε να το αγοράσω ένα πλοίο. Τώρα να φύγουμε. Μόλις να πας και εδώ να δεν πω. Κόλλησα πάλι. Γιατί όλοι να μπαγκάρω. Ας να διοικήσει εκείνος. Να μην σκοράνει. Επιστρέφουμε. Επειδή δεν θέλουμε να βγει και τεράστιο το βίντεο, έκανα ένα μικρό skip και είμαστε εδώ. Πώς άλλος. Α, καλά, να σκόμεις και το πραγματάκι. Μ' αρέσει να βοηθάω νουμπάδες παιδιά. Και αν θέλει να ξαναβοηθήσω νουμπά, θέλω να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Όχι. Ναι. Την πρώτη φορά δεν πήγε καλά. Ναι. Γενικότερα δεν πηγαίνει καλά πολύ. Που έχουμε και άλλες ξεπλέξιμες και άρχες ξεπλέξιμες. Άσε μας κάνουμε τη δουλειά μας άνθρωποι. Κοίτα, έχουμε τα κομπλεξικά. Γιατί πρέπει πάντα να υπάρχουν ένα κομπλεξικό σε κάθε μέρος. Το αφήνω. Όχι δεν σκαντάμε, δεν σκαντάμε. Στην βλακία. Ναι. Δεν ξέρω καν πως θα έλεγε να πήγε. Α, ναι, λάθος. Πω με τα κομπλεξικά, παιδιά έχουμε κομπλεξικά. Ξόφα. Κοίτα εδώ το κομπλεξικό. Παιδιά μου τι δίνουν αυτά τα κομπλεξικά. Κοίτα εδώ. Τον άνθρωπο. Άμα δεν κάνει κόμπλεξ δεν μπορεί να ζήσει.